Δες εδώ. Αυτό είναι το αποτέλεσμα της σκληρής δουλειάς. Γιατί και εγώ είχα την επιλογή κάποτε να διασκεδάζω φθηνά, εύκολη ευχαρίστηση, εύκολες διασκεδάσεις, χωρίς να κοπιάσω, αλλά αποφάσισα να δουλέψω σκληρά, να κοπιάσω για να φτάσω εδώ που είμαι και να απολαμβάνω τα καλύτερα πράγματα στον κόσμο. Δεν κάνουμε τα λεφτά αυτό σκοπό ή Θεό στη ζωή μας απλά για τα λεφτά. Τα κάνουμε για να μπορούμε να ζούμε τέτοιες εμπειρίες. Σκέψτε τώρα θα μπω στην πισίνα και θα κολυμπήσω με τον τίγρη. Πού αλλού το κάνεις αυτό, πώς το κάνεις αυτό, πες μου, άμα δεν είσαι εδώ, σε αυτό το σημείο, να έχεις κάνει τις σωστές διασυνδέσεις. Δεν φτάνουν μόνο τα λεφτά για να παίξεις μπάλα σε αυτό το επίπεδο. Αυτό τέλος πάντων είναι το αποτέλεσμα όταν κυνηγάς τους στόχους σου, όταν είσαι εργατικός, όταν είσαι επιμελής, όταν πιστεύεις στον εαυτό σου και όταν βγάζεις χρήματα από τον υπολογιστή σου. Είμαστε στο simulation. Γιατί το να είσαι κονκλαβιώτης σημαίνει να ζεις μια ζωή που ο άλλος δεν μπορεί να τη φανταστεί ούτε στα όνειρά του. Τα όνειρα των άλλων, εμείς θα ζούμε στην πραγματική ζωή. Αυτό κάνει το κονκλάβ και εγώ το κονκλάβ είμαι ονικά. Με πάνω από 1000 μαθητές, εκατομμυριούχους μέντορες, όλους τους πιο πετυχημένους στην Ελλάδα, δίπλα σου σε κάθε βήμα για να μην είσαι μόνος σου. Γιατί το ταξίδι στην επιτυχία μπορεί να έχει δυσκολίες, αλλά άμα έχεις εμένα δίπλα σου και άμα έχεις χιλιάδες άλλους κονκλαβιώτες, η επιτυχία είναι δεδομένη.